Λοιπόν, έχουμε ανεφοδιασμό γιατί τα συμπληρώματα τελειώσανε. Αυτή είναι η αγαπημένη και ταυτόχρονα η χειρότερη μέρα ενός gym rat. Γιατί ενώ παίρνεις καινούργια πράγματα, παίρνεις καινούργιες γεύσεις, παίρνεις καινούργια πρωτεΐνη, παίρνεις καινούργια συμπληρώματα γενικά, πρέπει να τα πληρώσεις κιόλας. Λοιπόν, να σας δείξω μια τι πήρα. Αρχικά πήρα πρωτεΐνη, Biotech αυτή τη φορά. Εγώ συνήθως παίρνω Cytec, η οποία και από διαλυτικότητα και από γεύση μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα πήρα να δοκιμάσω αυτή τη στιγμή Biotech. Η Biotech γενικά μου αρέσει, αυτή εδώ είναι λίγο πιο ακριβή, αλλά είχε ένα πακέτο αυτή τη στιγμή, το οποίο ήταν η πρωτεΐνη, τα EAA, στα οποία θα δείξω μετά και ένα shaker, ήταν στα 100 ευρώ συγκεκριμένα. Θα σας πω στο τέλος βασικά τιμή, όλων μαζί. Πήρα γεύση λευκή σοκολάτα, η οποία γενικά λευκή σοκολάτα μου αρέσει πιο πολύ από τις άλλες. Είχα δοκιμάσει και σε όλη την caramel, έχω δοκιμάσει διάφορες. Τώρα είχα πάρει μπανάνα, η οποία γεύση τις πρώτες μέρες μου άρεσε, μετά έχασε λίγο τη γεύση της. Αν έβαζες παραπάνω νερό, δεν είχε γεύση, δεν τρελάθηκα. Οπότε, αυτή τη φορά έχω πάρει ISO, Biotech, πρωτεΐνη, λευκή σοκολάτα. Πιστεύω θα είναι ωραία, θα δοκιμάσω κιόλας και θα πω. Λοιπόν, μετά μαζί με την πρωτεΐνη είχε ένα shaker, εντάξει, χαλάρα. Και επίσης είχε και αυτά τα όλα άμυνος, όλα αμύνος, πώς θέλετε να λέει ο καθένας, τα οποία γενικά είναι από τα ακριβά οι EAs, δεν είναι από τα άλλα. Αυτά που είχα πάρει την πρώτη φορά ήταν πολύ πιο φθηνά, αυτά εδώ είναι τα ακριβά. Τώρα θα τα δοκιμάσω και αυτά. Η γεύση είναι πράσινο τσάι, θα δούμε πώς θα πάει. Μου τελείωσε επίσης κρεατίνη, όπου κρεατίνη, εγώ γενικά προτιμάω της Biotech, παίρνω πάντα μόνο ιδρυτική της Biotech ή Crea Zero, ένα από τα δύο. Crea Zero, τι διαφορά έχει μέσα για κάποια αμινοξέα. Αλλά εφόσον παίρνω EAs μέσα στην προπόνηση και παίρνω και το πρωί πολυβιταμίνες, δεν χρειάζομαι τα αμινοξέα τα υπόλοιπα. Οπότε παίρνω τη μονοϊδρική, να τελειώνω. Μία ερώτηση που μου κάνουν και στο γυμναστήριο και έξω γενικά. Τι είναι η κρεατίνη, πώς να παίρνω κρεατίνη και τέτοια. Την κρεατίνη την παράγει και το σώμα, από μόνο το απλά σε πολύ μικρό βαθμό. Βοηθάει στην ανάρρωση, τη μυϊκή δύναμη και γενικά κρατάει κάποια νερά μέσα στο μυ και σε κάνει να φαίνεσαι κάπως μεγαλύτερος όταν την παίρνεις απ' έξω. Όταν πρωτοξεκίνησα την κρεατίνη, έκανα κύκλους, μικρούς κύκλους. Δηλαδή, έπαιρνα μια κρεατίνη, καθόμουν λίγο. Έπαιρνα ξανά κρεατίνη, ξανακαθόμουν λίγο. Γιατί φοβόμουν ότι θα σταματήσει η παραγωγή. Αλλά έχουν βγει έρευνες, παρόν έχει βγει μέχρι 4 χρόνια. Δεν το έχουν συνεχίσει την έρευνα παραπάνω. Μέχρι 4 χρόνια συνεχόμενη να παίρνει κάθε μέρα 5 γραμμάρια κρεατίνη, δεν παθάνε ποτέ τίποτα. Η μόνη περίπτωση που μπορεί να πάθεις κάτι από κρεατίνη είναι αν έχεις ήδη κάποιο θέμα με το στομάχι σου, το σηκώτη σου γενικά. Καλό είναι να κάνεις εξετάσεις πριν πάρεις κρεατίνη, αλλά πολύ σπάνιο φαινόμενο να πάθει κάποιος κάτι. Και με την πρωτεΐνη το ίδιο. Και τελευταίο, μου τελειώσανε τα ω3 το πρωί και πήρα καινούρια. Εντάξει, απλό συμπλήρωμα, τα ω3. Πολύ καλό συμπλήρωμα. Έξτρα συμπληρώματα τα οποία παίρνω γενικά είναι βιταμίνη C, βιταμίνη B3 και multivitamin. Παίρνω μια men's multivitamin. Αυτά είναι τα συμπληρώματα τα οποία παίρνω αυτή τη στιγμή. Και το βράδυ παίρνω μαγνήσιο. Αυτά, πολύ απλά. Τώρα από τιμή έκανε η πρωτεΐνη μαζί με τα EAAs και το shaker 100 ευρώ, η κρεατίνη 25 και τα ω3 έκαναν 11 ευρώ. Που αισθάνομαι λες και κάνω πόσο κάνει τα outfit σου. 30 ευρώ pants, 2K Chicago, 150. Αυτά, εντάξει, γενικά είναι λίγο ακριβά τα συμπληρώματα. Άμα θες να το πας δηλαδή σοβαρά, το bodybuilding είναι ακριβό άθλημα. Τώρα, από προπόνηση σήμερα έχω leg day. Γενικά τα πόδια είναι το σημείο πάνω στο μου το οποίο είναι πάρα πολύ πίσω. Γιατί τα είχα αφήσει στην αρχή και τώρα κυνηγάω να τα φτιάξω. Να το έχει πάρα πολύ volume. Τώρα έχω βγάλει και τα squat και τα deadlift τα οποία έκανα, γιατί δεν είναι ασκήσεις οι οποίες στοχεύουν στο μη, είναι πιο πολύ ασκήσεις δύναμης. Οι οποίες πρέπει να έχεις και το μυαλό σου πάρα πολύ να στοχεύει πάνω στο μη για να τις νιώσεις καλά. Πάμε στην προπόνηση. If I should stay or be alone, won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. Εδώ ρίχνω μπροστά το σώμα σε κάθε rep, γιατί θέλω όποτε σηκώνεται το πόδι να φτάνει σε πλήρη διάταση, γιατί αυτό είναι που προσπαθούμε να κάνουμε σε κάθε μυϊκή ομάδα για να πετύχουμε τη μέγιστη μυϊκή ανάπτυξη, είναι να πετύχουμε από τη μέγιστη διάταση που κάνει ο μυς στη μέγιστη κλίση. But my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love.
I'm just waiting for the fire, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, but I hate that. Αν είδατε, βάζω 2 plates κάτω από τα δάχτυλα. Αυτό είναι επειδή δεν είχα πολύ focus στο σήκωμα και σήκωνα πολύ με τη γάμπα, με αποτέλεσμα να έχω ένα τράβηγμα. Οπότε βάζω αυτά τα 2 plates ώστε να μένει συνεχόμενα καλά το πόδι πίσω. That surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space. In my head it was empty, but I know that I want to be where you are. I was denied. I had spent did not recognize the person that's inside. We have a purpose, but to take that leap you must recognize the person that's inside. The person that's inside. Believe me, I swear, the story's not over. As I fall, I will continue to get up. I cannot stop because it is over. Live in the moment, living in a quiet place. To be everywhere, to be without a care. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. We have a purpose, but to take that leap you must recognize the person that's inside.
Τέλος προπόνησης. Ήταν πολύ δυνατή. Τα πόδια μου ακόμα τα νιώθω. Κάποιες βάζω σε άλλο πρόγραμμα, βάζω ή στους ώμους ή στα χέρια, ως συνήθως. Τα βγάζω γιατί εφόσον έχω πιέσει τόσο πολύ δεν μπορώ να δω. Τα βάζω πριν τους ώμους ή πριν τα χέρια. Τώρα το πρόγραμμα δεν το έδειξα όλο. Τελευταία τα βγάζα γιατί είναι αυτά που παίζω πάρα πολύ. Πάνε κάτι reps 20 και. Full πρόγραμμα κάτω στην περιγραφή. Ποιος θέλει να δει. Πρωτεΐνη εντωμεταξύ πάρα πολύ ωραία εν τέλει. Πολύ ωραία γεύση. Δεν ήταν πάρα πολύ γλυκιά. Βέβαια τη δοκίμασα με ζάλευρο, σοκολάτα. Και έκανε έτσι ένα ωραίο συνδυασμό σοκολάτα με λευκή σοκολάτα. Μ' άρεσε. Συνεχίζουμε όμως, πόδια δεν σκυπάρουμε. Το μόνο σημείο που θέλει δουλειά. Αυτό πάντως είναι μεγάλα, σίγουρα. Έχει μαζέψει κρέας πολύ, έτσι είχα ωραίο παμ σήμερα. Αλλά ακόμα για τη γράμμωση δεν φαίνεται. Δηλαδή στο cut θα δείξει άλλο πόδι. Και μου αρέσει που είναι έτσι τώρα γιατί η σύγκριση μετά θα είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά για σήμερα. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.